Το παιδί συμπαίξει. Βάλα την μπράβο ρε. Τι έκανε ρε μάνα, πάμε να κάνουμε το τσεκ. Και αυτό βάλε μόνο στην κάτω. Λες και ο Αγραπανής πίσω βαράκι. Ο Πρίντεζης. Πάμε να κάνουμε τηλέφωνο ρε. Άτο! Και με τα ρόσνα. Αυτά τα καλό χρώμα. Μάτσα. 3 for the win. Όχι, όχι. Το κουκάκι μένει, ξαναπέζει με τους hook-back. Μάικ. Όχι, τα κίτρινα, το κουκάκι τα φοράει ήδη. Να κάνω μια ερώτηση. Πόση ώρα τώρα παίζουνε για να... Πόση ώρα τώρα παίζουνε για να τελειώσουν? 9 και κάτι. Λιγότερο από 1 λεπτό. Ένα. Όλες. Οι hook-back. Περιμένουμε τους hook-back. Βεβαίως όμως. Αν είναι δηλαδή 10-10 κερδίζει, όποιος δώσει και βάλει καλάθι κερδίζει. Δεν είναι ξέρεις πάει να βάλει 2 λεπτά. Παρακαλείται η γιατρός να έρθει στο καλάθι 3 επειγόντως γρήγορα. Στο καλάθι 3 η γιατρός. Η γιατρός. Πήγα μόνο τελικό ευρώ. Δεν χρειάζεται να πηδάει καν, ειλικρινά. Είναι 2-10 ρε μαλάκα. Θα σκάμα με δείξει κανονικά μπορεί και να χτυπήσει το κεφάλι του. Άμα απλώς το χέρι πιάνει το στεφάνι. Απορώ πως είναι καρφώνει. Μαλάκα.
Λέω ότι άμα μπορεί, ρε, σου λέω. Ποιος ο Καβανής? Ότι μπορεί, άμα θέλει. Αυτό σου λέω. Δεν λέω ότι... Εγώ θέλω να παίξουμε θυμοπάτι. Υπάρχει ακόμα ζωή για την... Μέσα κι αυτό. Γι' αυτό με τα βλέπει να μπει. Κράκ, κράκ. Ο κύριος Δημήτρης να έρθει στα αποτελέσματα, παρακαλώ πολύ. Ο κύριος Χρυσόστομος να έρθει στα αποτελέσματα. Όλα να παίζουν εδώ και 13 λεπτά σχεδόν. Ο κύριος Χρυσόστομος να έρθει στα αποτελέσματα, παρακαλώ πολύ. Ωραίος το νομάκι από ξερινατά. Ναι, αυτός μας κράτησε. Τώρα λυθήκαν και μπορείς να μπορεί να καρφώσει. Εντάξει, δεν νομίζω ότι το έχει κάποιος από εδώ. Ωραία, μισό να σταματήσει να κουνιέται την μπασκέτα, λέει. Ωραίος. Καλά να πάθει. Καλά να επίπεδο στη θέση σας. Μα μου το έδινε το τρίποντο, γιατί κάνεις? Φωτογραφία, τη φωτογραφία. Στο καλάθι 1, ο Φορίκουε Tigers. Στο καλάθι 1, ο Φορίκουε Tigers. Τελικό. Πάμε να τους δούμε. Δεν έχουν παίξει ακόμα. Σε λίγο, Ξεχνιδίσουν από το μάτι. Τώρα με την έδωση να πάμε πιο πάνω. Ήθελα να πάμε πιο ψηλά, κακώς χάσαμε αυτούς. Φάγαμε 5 γαλάτια στην αρχή. Στην Κλαρίδα σε βαρέσω να το ξαναπείς, Σου είπα, αποκλείστηκα από 2 ομάδες. Εντάξει ρε μαλάκα, όμως εσείς πήγατε αυτό έτσι πιο χαβαλό, το στόπε, δηλαδή δεν είχατε ψηλό. Στο καλάθι 4, οι Χούπε ξαναπέζουν με τους Ντουκουμουτού. Εγώ ήμουν να μου το στέλνω, ρε μαλάκα. Τι να μου κλάσετε. Αλλά ότι εντάξει, Και στο καλάθι 3, οι Καπιτίνο ξαναπέζουν με τους Sith Lords. Αγραβάνεις. Sith Lords με την Άλλα Αγιστή. βλέπω. Λήξεις.